Ναι, εμείς έχουμε 20 μέρες για να ξεκινήσουμε τον αγώνα του κυπέλου, 3 εβδομάδες, 4 εβδομάδες για το πρωτάθλημα. Είμαστε στην τρίτη εβδομάδα της προετοιμασίας μας. Περιμένουμε να δούμε αυτά που έχουμε δουλέψει μέχρι τώρα, αν δουλεύουν καλά, τι πρέπει να διορθώσουμε. Δεν μας βοήθησε εμάς το ρόστερ μας, γιατί είχαμε κάποιες ατυχίες με τραυματισμούς, δεν μπορέσαμε να βγάλουμε ασφαλή συμπεράσματα, αλλά εγώ κρατάω από τη δικιά μου την ομάδα, γιατί για την εποχή θεωρώ ότι είμαστε πάρα πολύ καλά. Κρατάω ότι η ομάδα μου έχει χαρακτήρα, ότι 2 φορές έπρεπε να κάνουμε μια μικρή ανατροπή και την κάναμε. Αυτό είναι πολύ σπουδαίο. Και όταν χρειάστηκε να έχουμε καθαρό μυαλό για να σκοράρουμε, το είχαμε. Τα υπόλοιπα είναι πράγματα που πρέπει να διορθώσουμε και στις 2 πλευρές του γηπέδου. Δεν έχουμε βάλει πολύ τακτική. Περιμένουμε και την Jones ακόμα, να μπουν και τα κορίτσια που έχουν μικροτραυματισμούς. Και θέλω να πιστεύω ότι θα είμαστε καλά. Σε τι σεζόν αποσκοπεί ο Παναθηναϊκός, τι κυνηγάει στη φετινή σεζόν? Κυνηγάει την κορυφή. Κυνηγάει και το πρωτάθλημα, κυνηγάει και το κύπελο. Είμαστε έτοιμοι και όριμοι γι' αυτό. Θεωρώ ότι εννοείται δεν παίζουμε μόνοι μας. Υπάρχουν οι αντίπαλοι, υπάρχει ένας αντίπαλος μεγάλος. Αλλά πιστεύω πολύ στην ομάδα μου, πιστεύω πολύ στη φετινή σεζόν. Μόνο θα πω να έχουμε την υγειά μας και πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα.